Πού κάτω, Πάτρα. Εσύ, ο Σανάνης Βέγκος σου ψάχνει, Ναι, πού κάτι, έξερα. αχ, χτυπάει άλλο. Δώσ' του, ρε. Αντώνη, το πουλείς το μουλάρι. Πόσο πάει το μουλάρι, 300. Ή 300 ή 500, είναι ακριβό το μουλάρι. Το βάσω γούστα φίλε. Γιουρούτια πολλά, γιουρτάκια 2,5 με τα ψηλά. Γιουρούτι, το πάει. Το δύο, πού κάτσει. Πού κάτσει. Δεν μιλάει. Πού κάτσει. Γιουρτάκι, το είχα πάει Βέγκος.